For the English speakers, the California sea lions are the family of the Otaridae, which is not a seal. They see and they hear extremely well underwater, and when they dive, the nose closes so that no water gets into their lungs. Έχουνε μέσα στο στόμα, βλέπετε τα δόντια τους, οποία τα χρησιμοποιούν για να πιάνουν ψάρι και όχι να μασάνε. Δεν μασάνε και τα πίνουν ολόκληρα τη λία τους. Sea lions have big teeth in their mouth, as you noticed, but they don't use them to chew. They use them only to catch their prey, which they swallow whole without chewing it. Αυτό που σας δείχνει ο Παναγιώτης είναι τα μουστάκια, είναι το βασικό αίσθημα αφής που έχουν οι οταρίδες. Και με μεγάλη διαφορά μεταξύ οταρίδα και φώκια είναι η οταρίδα που περπατάει στη στεριά, έχει αυτά τα μεγάλα τα τερίγια που βλέπετε, δύο πλαϊνά, δύο πίσω και δύο πίσω, και με αυτά και κολυμπάει και περπατάει. Ενώ οι φώκες δεν περπατάνε, σέρνονται στη στεριά. The difference between the sea lions and the seals, the first seals, is in the way they actually move. The seals will crawl, the sea lions will walk. Έχουν μία έτσι γούνα που τους προστατεύει από το κρύο και κάτω από τη γούνα ένα λιπόστρωμα. Και αυτό το λιπόστρωμα τους βοηθάει στις κρύες θάλασσες, στην πλέψη και στην αποθήκευση ενέργειας. They have a little fur, and below the skin they have a small layer of blubber, of fat, which helps them not only in cold water but also sometimes when they need energy and there's not enough food for them. Λοιπόν, μάθαμε τώρα αρκετά πράγματα για αυτά τα υπέροχα ζώα.